Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης θέλω να σου επισημάνω λίγο την προσοχή σου, ώστε εσείς που σχολιάζετε και εσείς που δεν σχολιάζετε, κάτω στα μηνύματα υπάρχει η ένδειξη hype, αν πατήσεις λίγο έτσι κάνεις με το βελάκι σου αριστερά, και αυτό βοηθάει τα βίντεο να ανεβαίνουν σε περισσότερο κόσμο. Πάμε να δούμε λοιπόν για σήμερα τώρα εμείς εδώ τι θα κάνουμε, ποιο είναι το άνοιγμά μας. Ευχαριστώ αρχικά για τις εγγραφές σου και για τη στήριξη στο κανάλι, στα δύο κανάλια βασικά. Ο τίτλος που θα δώσουμε σήμερα είναι ότι έρχονται συγκλονιστικές αλλαγές στη ζωή σου. Για να δούμε τι έρχεται, τι είναι αυτό το συγκλονιστικό που έρχεται. Για να δούμε τι είναι αυτό το συγκλονιστικό που έρχεται στη ζωή σου με δύο κάρτες. Έρχεται, πραγματικά έρχεται, έχουμε κίνηση, έχουμε το άρμα. Ξεκίνησε από τις 9 Ιουνίου ξεκίνησε ένα άτομο εδώ πέρα και αποφάσισε ότι θέλει να έρθει κοντά σου. Τον επηρέασαν από τις 12 Ιουνίου, τον επηρέασαν 2 φορές που είχαμε πανσέλινο, δηλαδή πήγαινε να έρθει, γυρνούσε πίσω, ένα πίσω μπρος είχε αυτό το άτομο, αλλά κάποια στιγμή μας λέει ότι θα πάρει την απόφαση πραγματικά και θα κάνει το βήμα. Θα αναλάβει δράση, η οποία δράση θα έχει επιτυχία, γιατί λέει ότι θέλει επιτέλους να σταματήσει να έχει αυτή την αναποφασιστικότητα που είχε στο παρελθόν, γιατί λέει μέσα του μαχόταν δύο ενέργειες οι οποίες δεν ήξερε σε ποια κατεύθυνση να απευθυνθεί. Το άρμα, όπως βλέπεις εδώ, δύο κατευθύνσεις, τα δύο πεντάκτηνα, πραγματικά δεν υπήρχε ισορροπία στη ζωή αυτού του ανθρώπου, άρα μας δείχνει το σύμβολο του άπειρου που σημαίνει την καρμική σας σχέση, δείχνει ότι αυτή τη στιγμή περιμένετε εσείς για το μέλλον σας να δείτε τι έχει κρίνει το σύμπαν να σας δώσει, σύμφωνα με αυτά που πράξατε, και να πάρει αυτός ο άνθρωπος την τελική απόφαση για να ακούσετε μια επιτέλους χαρούμενη μελωδία στα αυτιά σας. Το άλλο που λέει είναι ότι με τους 4 ράβδους έχετε ευχηθεί, έχετε κάνει ευχές για να καταφέρετε να είστε μαζί. Μιλάει ξεκάθαρα για επανασύνδεση και μάλιστα με σταθερότητα. Κάποιος ή εσείς ή το άλλο άτομο θα επιστρέψει σε ένα σπίτι το οποίο θα νιώσεις τελικά ότι αυτή τη φορά ανήκει σε αυτό το σπίτι. Γιατί όμως? Γιατί εδώ με την πανσέλινο, με τη σελήνη τέλος πάντων, κάτι έχει αποκαλυφθεί. Επίσης για κάποιους άλλους, αν δεν έχει αποκαλυφθεί μέχρι τώρα, έχουμε την περίοδο του Σεπτέμβρη με τις 2 εκλήψεις εκεί, που αν δεν έχει φανερωθεί μέχρι τώρα, θα φανερωθεί ό,τι είναι κρυφό, ό,τι είναι άγνωστο για εσάς ή για το άτομο που σας ενδιαφέρει, για να σταματήσει η σύγχυση, η αμφιβολία, τα μυστικά. Και εδώ η διαίσθησή σου, γιατί έχω και 2 ενέργειες έντονες του νερού, σου το λένε αυτό το πράγμα, σου λένε ότι κάτι υποβόσκει, κάτι ετοιμάζεται να γίνει, και γι' αυτό σου λέω εδώ και καιρό ότι ίσως νιώθεις μια ταραχή γι' αυτό. 3 κύπελα, πολύ έντονη ενέργεια νερού, ξαναλέω, υποστήριξη έχετε από το περιβάλλον σας, από τους φίλους σας για αυτή την επανασύνδεση, και θα τη μοιραστείτε αυτή τη χαρά σας, ίσως βοηθήσουν και κάποιοι ή κάποιος φίλος γι' αυτό. Ο αυτοκράτορας εδώ μας λέει ακριβώς αυτό που λέγαμε πριν, ότι το σχεδιάζει όλο αυτό εδώ και καιρό. Δεν είναι σήμερα, το σχεδιάζει εδώ και καιρό. Έχει βάλει, αυξάνεται τώρα η αρσενική του ενέργεια πάρα πολύ. Θέλει να έχει βέβαια τον έλεγχο της κατάστασης, αλλά
και θέλει να έχετε, είπαμε, και σταθερότητα μεταξύ σας. Ξεκουράστηκε από ό,τι βλέπω και πήρε κάποιες αποφάσεις, ανανεώθηκε η ενέργειά του, γιατί λέει εδώ με τα 3 ξύφη υπήρχε στο παρελθόν πολύς θυμός, πόνος, συναισθηματικός, και εσείς εδώ λέει ότι είστε σε μια φάση που ο πόνος που ζήσατε, η απώλεια που είχατε ήταν πραγματικά πολύ λυπηρό και πολύ τραυματικό για εσάς, που τώρα επουλώνετε τις πληγές σας και θεραπεύετε τις πληγές σας για να ζήσετε αυτή την επανασύνδεση. Οι δικοί σας άνθρωποι βέβαια δείχνει να θέλουν και να χαίρονται με τη χαρά σας, αλλά οι άνθρωποι που περιλαμβάνουν, που είναι στο κύκλο αυτού του ανθρώπου εδώ, δείχνει ότι δεν θέλουν αυτή την σύνδεση, αλλά πέρα από αυτό κάποιοι φανερώθηκαν σε εσάς ή θα φανερωθούν άμεσα, κάποιοι δείχνουν να μετανιώνουν, κάποιοι δείχνουν να το παίζουν θύματα. Δηλαδή δεν είναι εύκολο να αναλάβεις τις ευθύνες όταν έχεις πράξει κάτι κακό, η αλήθεια είναι αυτή, και δυστυχώς η ανθρωπότητα είναι γεμάτη από τέτοιους ανθρώπους. Το θέμα είναι ότι εδώ δείχνει ότι με τα 5 ξύφη ότι θα έρθετε σε μία σύγκρουση με κάποιους ανθρώπους, και λέτε ότι τώρα, επειδή ξέρω τι έχει συμβεί, όποιο και να είναι το κόστος αυτής της σύγκρουσης, εγώ το αναλαμβάνω και θα το πάρω το ρίσκο και θα συγκρουστώ μαζί τους, γιατί θέλω να βγει η αλήθεια στην επιφάνεια. Και θα το κάνετε και θα νιώσετε πολύ περήφανοι για εσάς, γιατί θα νικήσετε τους εχθρούς που μετά δείχνουν να πέφτουν στα πόδια σας. Βέβαια εσείς δεν ξέρω αν θέλετε κάτι τέτοιο, το θέμα είναι ότι θα το δει ο περισσότερος κόσμος ότι είχατε δίκιο. Θα δει λοιπόν ο κόσμος ότι είχατε δίκιο, θα δει ότι όταν βάζετε κάτι στόχο κερδίζετε όσος χρόνος και να περάσει. Είστε άτομα που σας αξίζουν οι ανταμοιβές και να νιώσετε περήφανοι για τον εαυτό σας και να δείξετε εμπιστοσύνη στον εαυτό σας, σε αυτό που σκέφτεται η διαίσθησή σας, να πετύχετε. Δεύτερη κάρτα που μας λέει ότι σχεδιάζει το άτομο που μας ενδιαφέρει. Για κάποιους είναι πολύ μεγαλύτερης ηλικίας από εσάς, για κάποιους είναι αρκετά μικρότερης ηλικίας. Έχουμε 2 ενέργειες είπαμε σήμερα. Σχεδιάζει λοιπόν να κάνει μία πρόταση. Ψάχνει να βρει την πρακτικότητα του πράγματος, πώς θα το κάνει, πώς θα το καταφέρει. Θέλει να σου προσφέρει λοιπόν κάτι αυτός ο άνθρωπος, θέλει να προσφέρει ευκαιρίες στη σχέση και να κλείσει επιτέλους ένας καρμικός κύκλος, ο οποίος μπορεί να κρατάει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Εδώ τώρα δείχνει, μπορεί να είστε σε πολύ μεγάλες αποστάσεις χιλιομετρικές, ίσως και στο εξωτερικό κάποιος, ή εσείς ή το άτομο που σας ενδιαφέρει, και δείχνει όμως ότι η ενέργεια, βλέπεις εδώ την κίνηση της ενέργειας, ότι έρχεται προς τα εσένα. Για να δούμε, 10 ξύφη. 10 ξύφη είπαμε ότι όταν βγαίνει στο τώρα σημαίνει ότι έχει τελειώσει ο πόνος, δηλαδή έχει τελειώσει ο πόνος. Θέλω να πω ότι δεν μπορεί να σε προδώσει κάποιος ή να σε πληγώσει κάποιος με τον τρόπο που σε πρόδωσε και σε πλήγωσε στο παρελθόν. Ένα τέλος στο τέλος λοιπόν έρχεται και ανατέλει για εσάς μια άλλη μέρα τελείως διαφορετική. Πιάνεστε από όπου βρίσκετε τη δύναμη, αυτό σας κάνει δυνατούς, έχετε πέσει στο χαμηλότερο σημείο, αλλά τώρα θα σηκωθείτε και όταν σηκώνετε κάποιος μέσα από τέτοια μαθήματα, όπως και να έχει, σηκώνεται πιο δυνατός. Βασιλιάς νερού, παρακολουθεί τις κινήσεις σου και αυτό βγαίνει τελευταία πάρα πολύ και στα live που κάνουμε. Κάποιος λοιπόν σε παρακολουθεί, γιατί παρακολουθεί, για να δει σε ποια κατάσταση βρίσκεσαι. Και επίσης σε παρακολουθεί μέσω κάποιων ανθρώπων που μέχρι τώρα μπορεί να μην ήταν ειλικρινείς, να λέγανε κάποια ψέματα, να φανταζόταν κάποια πράγματα ή να βάζανε σάλτσες που λέω εγώ και να του λέγανε ψέματα αυτού του ανθρώπου. Αλλά με τον άσο των ξυφών τα ψέματα τελειώσανε, εδώ θα υποθούν αλήθειες, γιατί είπαμε ότι υπάρχει μία ψυχική καθαρότητα και σύνδεση μεταξύ σας, εδώ. Και τι γίνεται εδώ, τα βάζετε κάτω, τα βλέπετε κάτω από καινούρια δεδομένα τα πράγματα, κατεβάζουν ιδέες στο κεφαλάκια σας, έχετε το ίδιο όραμα και συγκεντρώνεστε πάνω σε αυτό, και το θέμα είναι ότι κάτι που έλειπε από τη σχέση σας είναι η αλήθεια,
και τώρα αυτό είναι που θα υπάρχει. Η αλήθεια και μόνο η αλήθεια. Βασίλισσα Πεντάκτηνων. Για τα περισσότερα κορίτσια δείχνει και στα αγόρια ότι είχαν ένα γάμο επάνω τους, ειδικά αυτοί που είναι μεγαλύτερης ηλικίας. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνο λοιπόν αγωνίζεται τώρα με πρακτικούς τρόπους να καταφέρει να λύσει τα θέματά της σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή θα σου πει, εδώ είπαμε ότι θα σου κάνει μια προσφορά το άτομο αυτό. Θα πεις εσύ, πες μου την προσφορά και θα σου πω κι εγώ. Δηλαδή θα το δείτε λίγο ψυχρά, με μία έννοια όμως ότι βάζετε και κάποια όρια. Για να δούμε, ο κόσμος και το αστέρι, χαμός, επιτυχίες, τι να πω τώρα, ελπίδα, ανανέωση, θαύματα, θεραπεία, ό,τι υπήρχε, ο πόνος θεραπεύεται με τον καλύτερο τρόπο, μετακίνηση. Ο άσος των Πεντάκτηνο, τι να πω, μιλάμε η μία καλύτερη κάρτα από την άλλη. Ο άσος των Πεντάκτηνο μιλάει για σταθερότητα, μιλάει ότι αυτό το άτομο θέλει να σου δώσει και να σου κάνει και μία υλική προσφορά, άρα μπορεί να δουλέψετε και μαζί. Γενικά, ξαναλέω, θα υπάρχει μια ευημερία, αυτές είναι οι αλλαγές και η ευημερία έχει να κάνει και με τα επαγγελματικά, γιατί μπορεί να κάνετε και μαζί δουλειά, ξαναλέω. Όλο αυτό θα χτιστεί τώρα από την αρχή, όλο, πύργος, θα χτιστούν όλα από την αρχή, πάνω σε καταστραμμένα χαλάσματα, ναι, αλλά καθαρά, δηλαδή διορθώνοντας τα λάθη για να μην φτάσετε ξανά σε αυτό, και με τα 5 κύπελα δείχνει ότι όσο και να υποφέρετε και εσείς και το άλλο πρόσωπο, δείχνει στις ευκαιρίες που έχετε δώσει στη σχέση, δείχνει τις 2 κούπες τις όρθιες, που σημαίνει ότι και θα σας επικοινωνήσει με αλήθεια αυτό το άτομο και εσείς έχετε παλέψει για αυτή την αλήθεια, και ξαναλέω, υπάρχουν 2 κούπες, μια ευκαιρία ακόμη λοιπόν για εσάς, παρόλο που στο παρελθόν δώσατε πολλές ευκαιρίες οι οποίες πήγανε χαμένες. Το σύμπαν είπαμε ότι πάντα μας δίνει τις ευκαιρίες, αρκεί να είμαστε σε θέση να τις αρπάξουμε. Λοιπόν, το άλλο που θέλω να σου πω είναι η κεντρική σου κάρτα, είναι τα 2 πεντάκτηνα. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο η κεντρική κάρτα, έχει να κάνει με την ουσία του πράγματος, δηλαδή ότι αυτός ο άνθρωπος για καιρό, όπως είπαμε, βρισκόταν ανάμεσα σε 2 καταστάσεις, 2 πρόσωπα, 2 καταστάσεις διαφορετικές. Υπήρχαν και άλλα πράγματα στη ζυγαριά, δεν ήσασταν μόνο εσείς, υπήρχε και κάτι άλλο το οποίο δεν μπορούσε να φέρει ισορροπία. Συνήθως είναι άλλο πρόσωπο, έτσι, συνήθως. Αλλά εδώ θα μπορούσε να είναι πρόσωπα ή καταστάσεις οι οποίες να έχουν να κάνουν με χρήματα, με επαγγελματικά, να έφυγε αυτό το άτομο στο εξωτερικό για δουλειά επίσης. Τέλος πάντων υπάρχουν πολλά τέτοια εδώ πέρα. Το θέμα μας είναι ότι πάει να χτιστεί κάτι σταθερό με τον άσο πεντάκτηνο, κάτι πάρα πολύ σταθερό. Ναι, μάθαμε, λέει, μέσα από τα λάθη μας, τα πήραμε τα μαθήματά μας. Τα κορίτσια τα βλέπω λίγο έτσι με μια πεσμένη ενέργεια, για κάποια κορίτσια εδώ κάπως φοβούνται. Εδώ εσείς που είστε σε αυτή την ενέργεια, λίγο προσοχή, γιατί είπαμε ότι φοβάστε το ζείτε πιο γρήγορα και από το γρήγορα. Οπότε σταματήστε να φοβάστε, μη σκέφτεστε όταν έχετε την αίσθηση του φόβου. Σταματήστε το αυτό, γιατί σας κάνει μόνο κακό. Εδώ λοιπόν με τα 10 ξύφη είπαμε ότι κάποιος που είχε φύγει στο παρελθόν πρέπει να μας φανερώσει το λόγο που έφυγε, πρέπει να πει τις αλήθειες και θα τις πει. Θυμήσου που σου είπα ότι σε παρακολουθεί, ίσως και εσύ επίσης με τον άσο ξυφών, θέλει να μιλήσετε, όπως είπαμε λίγο πριν, να σου πει όλα τα συναισθήματα που έχει για την αγάπη σας, και η αλήθεια είναι ότι εδώ πέρα έχει συναισθήματα ακόμη αυτό το άτομο, και ίσως θα σου πω ότι μπορεί να είναι και πιο ισχυρά από ποτέ, γιατί παίρνοντας τα μαθήματα κατάλαβε και τι είσαι εσύ γι' αυτόν. Έχοντας εδώ τα 5 ξύφη, τα άτομα που έχει δίπλα του, προφανώς εδώ για κάποιους φανερώθηκαν ή φανερώνονται τι ρόλο παίζουν. Και έτσι κρατάει αυτός την κούπα του για σένα, ξεκαθαρίζοντας και αυτός κάποια πράγματα με τα λάθος πρόσωπα εδώ. Το θέμα είναι, αυτό που κρατάμε εμείς είναι ότι οδηγείται μία ενέργεια στην αλήθεια, οδηγείται στη σταθερότητα και οδηγείται σε μία ευκαιρία μοναδική, με 2 άσους και ειλικρινής.
Πολύ ωραία ενέργεια. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις εδώ, να δούμε τι γίνεται. Να δούμε πώς θα μας πάει το άνοιγμα, κάποιες λεπτομέρειες τέλος πάντων. Για να δούμε εδώ τι γίνεται. Για πάμε να δούμε. Πάμε να δούμε στα 10 ξύφη. Υπήρχε λοιπόν μια προδοσία άσχημη, αλλά είπαμε τελείωσε αυτή η προδοσία. Υπάρχουν κάποια μικρά προβληματάκια ακόμα, αλλά οκ. Εδώ θα βοηθήσουν οι φίλοι, αυτό που λέγαμε σαν πρώτη κάρτα. Αν υπάρχουν κάποια θέματα λοιπόν που χρειάζεται να εξαλειφθούν, εδώ θα μπουν διαμεσολαβητές φίλοι που είναι πιστοί ως προς τη σχέση σας και θα σας υποστηρίξουν και θα δηλώσουν σε εσάς ότι είναι αξιόπιστοι για να τους έχετε φίλους. Θα το δηλώσουν με πράξεις, όχι να το πούν με λόγια, θα κάνουν πράξεις οι οποίες θα σας βοηθήσουν να καταλάβετε κάτι τέτοιο. Στο παρελθόν λοιπόν έχουμε 3 ξύφη. Για κάποιους εδώ μπήκαν τρίτα πρόσωπα ερωτικά και εδώ έγινε με έναν περίεργο τρόπο όλο αυτό. Τώρα πάμε να κάνουμε μια καινούρια αρχή και με τους πελαργούς εδώ η καινούρια αρχή έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Έχει να κάνει με αλλαγή από τον τόπο που ζεις. Γίνεται μια μετακίνηση, μια μεταμόρφωση, μια αποχώρηση και μια ευκαιρία. Ξαναλέω, μια μεγάλη ευκαιρία. Πάνω στον άσο τον πεντάκτηνο μας μιλάει το άνοιγμα για σταθερότητα. Για σταθερότητα λέει λοιπόν και αυτό το αποκτήσατε με την αρκούδα, δηλαδή ξύπνησε μέσα σας ένα πρόσωπο το οποίο είχε απίστευτη δύναμη για να παλέψει με όλα τα άτομα και με όλες τις καταστάσεις. Παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, προστατεύετε τον εαυτό σας και τον σύντροφό σας και δηλαδή έχοντας εσείς το control σε όλη αυτή την ιστορία, μπορείτε να βάλετε τα πράγματα σε μία σειρά με τον καλύτερο τρόπο. Με την κάρτα του κόσμου τώρα που αφορά το εξωτερικό αυτό, για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Βγαίνει ότι για πολλούς το μόνο που σας κρατούσε ήταν η επικοινωνία. Και για σας που δεν είχατε επικοινωνία, τώρα θα ξεκινήσετε επικοινωνία σιγά σιγά, αλλά αυτή η επικοινωνία είπαμε είναι ότι μας δίνει ναι μεν κάποιες πληροφορίες καινούριες, αλλά μας λέει και από την άλλη ότι αυτή η επικοινωνία θα γίνει γιατί αυτός ο άνθρωπος θέλει να είναι επίσημα μαζί σου. Ό,τι συνεπάγεται με τη λέξη επίσημα. Γιατί ούτως ή άλλως εδώ εσείς είστε καρμικό, έχετε δέσμευση μεταξύ σας. Αυτό η λέξη επίσημα απαντάει και στα ερωτήματά σου, ανάλογα το τι είχατε στο παρελθόν. Ο βασιλιάς νερού λοιπόν σε σκέφτεται, μπορεί να δείχνει ότι διασκεδάζει, μας το έχει βγάλει πολλές φορές αυτό τώρα καλοκαίρι, τάχα μου περνάει καλά, αλλά αυτός ασχολείται με εσένα και όχι με τη διασκέδασή του. Κάποιες κοπελίτσες γύρω του φάγανε τα μούτρα τους και αυτός είπαμε το μόνο που κάνει να κρατάει τη δική σου κούπα και βγαίνει επάνω αυτός που μας ενδιαφέρει, αν είναι δυνατόν. Εδώ μας λέει λοιπόν, πάλι θα σου πω για πολύ αρσενική ενέργεια και αυτός θέλει να έχει εξουσία να πάρει την κατάσταση στα χέρια του και επίσης μας λέει ότι πια είναι το γιάν του, δηλαδή καθάρισε η ενέργεια και θα έρθει το γιν με το γιάν σε μία ισορροπία. Μας λέει επίσης ότι τώρα πια θα δείξει μεγάλη υπευθυνότητα αυτό το άτομο σε ό,τι αφορά τις σχέσεις σας. Πάμε να δούμε λοιπόν στον αυτοκράτορα εδώ, έχουμε και τον αυτοκράτορα, που κοιτάζει να μάθει από ό,τι μας λέει από γνωστούς, άγνωστους εδώ χαμός, προσπαθεί να μάθει πληροφορίες για σένα, τις οποίες λοιπόν τις μαθαίνει, αλλά θα πει και δικά του πράγματα να μάθεις εσύ. Απ' τη μια θα ρωτήσει για σένα, αλλά επιμελώς θα πει πράγματα για τον ίδιο για να μάθεις εσύ, γιατί είναι σίγουρος ότι θα φτάσουν στα αυτιά σου. Πάμε λοιπόν να δούμε εδώ πέρα, εκεί που θα τα πει, τι ρόλο παίζουν, θα βοηθήσουν, για να δούμε. Θα βοηθήσουν, η αλήθεια είναι γιατί είπαμε ότι έχουν ξεκαθαρίσει τα πράγματα, ποιος είναι ο εχθρός, ποιος δεν είναι ο εχθρός και αυτό λέει θα βοηθήσει αυτά τα άτομα για να βρείτε το σπίτι σας, δηλαδή σκέψου τους 4 ράβδους. Είναι η επανένωση σε ένα σπίτι λοιπόν με σταθερότητα. Πάνω στο αστέρι
Εδώ έπρεπε να θεραπευτούμε, έπρεπε να κλείσουμε τους κύκλους μας για να δούμε εδώ στο αστέρι και ο ήλιος, εντάξει. Οκ, μιλάμε ξεκάθαρα για πράγματα τα οποία θα μας φανερώσουν τα πάντα. Με τον ήλιο έχουμε μια ολοκλήρωση, χαρά, θετικότητα, επιτυχία και πολύ αγάπη του εαυτού σου. Με το αστέρι από την άλλη έχουμε την ελπίδα ότι, και βλέπεις πολλά όνειρα αυτό το χρονικό διάστημα, έχουμε την ελπίδα ότι όλα θα πάνε καλά και επίσης έχετε κάνει ευχές και οι ευχές σας είπαμε ότι θα πάρουν σάρκα και οστά. Για να δούμε πάνω στον πύργο που είχαν διαλυθεί τα πράγματα στο παρελθόν και είπαμε ότι θα χτιστούν από την αρχή καινούριες ενέργειες εδώ πάνω. Είχαν διαλυθεί από τις αλεπούδες που έπαιξαν το ρόλο τους. Τώρα εδώ με την αλεπού, το έχεις ακούσει, το έχεις ξανακούσει. Θα πρέπει λίγο τώρα να προσέχεις τις τακτικές των ανθρώπων, δηλαδή να δίνεις λίγο περισσότερη προσοχή σε ποιον δίνεις αξία, ποιον βάζεις στο σπίτι σου. Θέλει λίγο προσοχή αυτό. Δυστυχώς δεν μπορούμε να νιώθουμε ασφάλεια πια, γιατί εδώ μιλάει η Αλεπού για ψέματα, για απιστία. Λέει ότι έβαλε εμπόδια σε σχέση με στρατηγική, το σκεφτόταν, δηλαδή το σχεδίαζε το εμπόδιο η Αλεπού. Δεν μπήκαν τυχαία τα εμπόδια, έκανε πολύ μεγάλο σχεδιασμό αυτή η κυρία. Πάμε να δούμε για την πρόταση που θέλει να κάνει αυτό το άτομο σε εσένα. Έχεις το αστέρι, δες εδώ δύο κάρτες συναντιούνται, αστέρι, αστέρι, και εσείς και το άτομο που σας ενδιαφέρει οδηγήστε από αυτό, δηλαδή πια είστε σε ένα σημείο που θα συναντηθείτε περνώντας την πύλη, 11-11 του να θυμάσαι ότι είναι πύλη. Συναντιέστε λοιπόν για να πάτε σε μία άλλη κατεύθυνση καινούρια, σας συντροφεύουν η ελπίδα, η ανανέωση, τα θαύματα και οι ευκαιρίες. Πάνω στον άσο των ξυφών που είναι οι αλήθειες εδώ, για να δούμε τι βγαίνει, για να δούμε τις αλήθειες. Γίνανε πιο σοφοί οι άνθρωποι που μας ενδιαφέρουν και θα μάθετε αλήθειες για κάποιο άτομο που έπαιξε ένα ρόλο. Είπαμε πάντα οι άνθρωποι παίζουν ένα ρόλο στις ζωές μας. Λοιπόν, κάποιοι φίλοι λοιπόν χαίρονται από τη δική σας πλευρά για αυτή την επανένωση και είναι φίλοι ριζικοί, δηλαδή είναι καρμικοί φίλοι. Δηλαδή έχετε αληθινή αγάπη, σας προστατεύουν αυτοί οι άνθρωποι. Μπορεί να είναι και ένα πρόσωπο, έτσι, αλλά υπάρχει μια αληθινή φιλία εδώ. Πάμε να δούμε για τα 5 κύπελα που είστε λυπημένοι γιατί κάποιοι δεν έχετε ξεμπερδέψει ακόμα και δεν ξέρετε εάν θα μπορέσετε να το κάνετε αυτό. Εδώ κάποιοι θα κλείσετε τον κύκλο και θα κάνετε καινούρια γνωριμία γιατί λέτε ότι έδωσα και ξαναέδωσα ευκαιρία και νιώθω ότι και να ξαναδώσω θα με εγκαταλείψει πάλι αυτό το άτομο, νιώθετε πολύ απογοητευμένοι. Και οπότε λέτε ότι αυτό το άτομο δεν ένιωσε ποτέ αγάπη για μένα, οπότε θα πάτε σε μια καινούρια αρχή. Μάλιστα. Θα πάτε να κάνετε λοιπόν μια καινούρια αρχή έχοντας γνώση ότι, στο μυαλό σας ότι δεν μπορείτε να δώσετε άλλη ευκαιρία. Εσείς που προχωράτε για την επανασύνδεση, μια νίκη περίτρανη για εσάς, γιατί λέει ότι εσείς από εδώ το έχετε, από εκεί το έχετε, τη λύση θα την βρείτε, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν βρείτε λύσεις, γιατί λέει τώρα άλλαξαν και τα δεδομένα και κάνετε πράξεις τώρα, κινείστε, κατάλαβες. Δηλαδή ξεπερνάτε το εμπόδιο με κάθε τρόπο, δεν αφήνετε κανένα εμπόδιο να σας σταματήσει. Και αυτό γίνεται, λέει, παίρνοντας πολύ σημαντικές πληροφορίες, όπως σου είπα λίγο πριν, λάβατε και εσείς γνώση και το άλλο άτομο πήρατε και παίρνετε σημαντικές πληροφορίες που σας βοηθούν να τακτοποιήσετε τη ζωή σας με τη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Ακριβώς, και να έρθει η τύχη επάνω σας. Άρα τι μένει? Μένει ότι στο κάρμα σας που πληρώθηκε, το δέντρο ζωής σας καθάρισε το κάρμα σας, βγαίνει αστέρι, είστε καθοδηγούμενοι από το σύμπαν, είπαμε, οδηγήστε για να πάτε εκεί που θέλετε να πάτε, με τύχη, με καθαρότητα, με δύναμη απέναντι στις αλεπούδες και όσοι είπαμε δεν το έχετε αυτό, εδώ είναι και το καινούργιο πρόσωπο, μπορείτε να πάτε
και να κάνετε την καινούργια σας σχέση, από την οποία έχετε όμως λάβει γνώση τώρα και δεν θα κάνετε τα ίδια λάθη με το παρελθόν. Και αυτό καλό είναι για σας, δηλαδή θα προσπαθήσετε να βρείτε λύσεις. Η αλήθεια είναι ότι θα προσέξετε, εάν σκέφτεστε ακόμη το άτομο αυτό εδώ, θα πρέπει να ηρεμήσετε λίγο και μετά να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία της καινούριας γνωριμίας. Πάμε να δούμε λίγο για τους φίλους. Ναι, είπαμε και πριν ότι έχετε πλέον κάποιους, ένας φίλος έμεινε, 2 μείνανε, αλλά είναι σταθεροί στη ζωή σας, πάρα πολύ σταθεροί και έχουν αξίες. Πολύ σημαντικό αυτό για τη φιλική σχέση. Έχουν αξίες πολύ σημαντικές και σου λέω ότι αυτό θα σου δώσει και περισσότερη δύναμη εσένα, γιατί εσύ θέλεις να έχεις, ποιος δεν θέλει, αλλά και εσύ θέλεις να έχεις ανθρώπους γύρω σου και να νιώθεις, ρε παιδί μου, αυτή τη σιγουριά ότι δεν θα σε προδώσουν. Αυτό γιατί χάθηκε από την ανθρωπότητα, είναι το πιο σημαντικό πράγμα, να είναι ο λόγος σου συμβόλαιο. Άρα δηλαδή δεν υπάρχει χειρότερο, να μιλάς και από πίσω ο άλλος να λέει άλλα πράγματα, να νιώθει άλλα πράγματα και να κάνει άλλα πράγματα. Ευτυχώς λοιπόν εδώ για κάποιους που είστε τυχεροί, έχετε έστω και έναν φίλο που έχει αληθινά συναισθήματα, βλέπεις η θάλασσα συναισθημάτων για εσένα και βοηθά εσένα τα κορίτσια που πέφτετε πάνω στην αρκούδα και ξυπνήσατε, είπαμε, μετά από ένα λίθαργο πάρα πολύ μεγάλης χρονικής περίοδου. Και εδώ λέει ότι για εσάς, ότι είστε το άτομο που έχετε την εξουσία στα χέρια σας να καταφέρετε τα πάντα και επίσης είστε το άτομο που πρέπει να δείξετε υπευθυνότητα για όλα αυτά. Δηλαδή μπορεί κάποιος να είναι στραβός, να κάνει ανάποδα πράγματα στη ζωή σου, δεν θα πρέπει να γίνεις και εσύ το ίδιο. Έχουμε λοιπόν την Αλεπού που σε κοιτάζει εδώ κατάματα, για να δούμε, όχι κατάματα δεν σε κοιτάζει γιατί της γυρίζει εσύ λίγο την πλάτη, για να δούμε εδώ. Μαζεύονται και κάτι ποντίκια γύρω-γύρω, άρα είπαμε ότι ο εχθρός είναι παραπάνω από είναι από τη δική του αγοριού την πλευρά. Μαζεύονται εδώ, προσπαθούν να σου κάνουν ζημιά, σε περιορίζουν για να δούμε τι θα καταφέρουν. Εσύ κοιτάς το αστέρι και τον ήλιο, δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα και επίσης έχεις και την τύχη μπροστά σου να ξεκαθαρίσει ο δρόμος στη ζωή σου και να είναι τυχερός, δεν έχει, κατάλαβες. Πάνω σας πέφτει ένα άλλο πρόσωπο λοιπόν θηλυκού γένους, η οποία προσπαθεί με τα θέλγητρά της και με κουτοαπονηριές εδώ να χωθεί ανάμεσά σας, αλλά εσείς έχετε, είπαμε, τη δέσμευση επάνω σας και η δέσμευση είναι δέσμευση του σύμπαντος. Άρα καμία εδώ κυρία δεν μπορεί να κάνει πλέον κανένα κακό, απλά σας ταρακούνησε αυτή η κυρία, ταρακούνησε τη σχέση, που σημαίνει ότι στο τέλος, ξέρω ακούγεται λίγο ξύμορο αυτό, θα την ευχαριστήσουμε κιόλας. Κατάλαβες. Γιατί ήρθε και ταρακούνησε τις καταστάσεις. Λοιπόν, πάνω της τι πέφτουνε, θα σου πω, πέφτει η αβεβαιότητα, ήδη νιώθει αυτή, αρχίζει και νιώθει έναν φόβο, προφανώς ότι θα φανερωθούν τα πράγματα που παίζουν ρόλο, αυτά που έχει κάνει και δεν σκέφτεται καθόλου καθαρά, χάνει τον έλεγχο από λάθος σκέψης αυτή η κυρία εδώ. Εδώ λοιπόν, μάλλον και ο σύντροφός σου, βλέπεις τώρα τι γίνεται, λαμβάνει, είπαμε, από τη μία έχει την κουκουβάγια και από την άλλη έχει το ποντίκι και ανάμεσα σε αυτήν εδώ την κυρία. Έχει λάβει λοιπόν γνώση, δες, Αλεπού εδώ, ποντίκια εδώ, δεν γίνεται να μην δεν το καταλάβει, θα τρελαθώ. Και ανάμεσά τους βγαίνει ένα ταξίδι που σημαίνει τώρα ότι κάποιος φεύγει. Ή ο δικός σου ή η δικιά του, εδώ ποιοι είναι, τι ρόλο παίζουνε, φεύγουν από τους δύο γιατί έχουν πολλά εμπόδια μεταξύ τους. Τα εμπόδια λοιπόν που είχατε εσείς, όπως βλέπεις, πέφτουν σε αυτούς, γιατί η κυρία μας έβγαλε πάλι όλα τα ζά εδώ και θα φανερώσει με το φίδι το πραγματικό της πρόσωπο. Γιατί τι έχουμε πει ότι κάνει το φίδι, αλλάζει δέρμα και έτσι ήρθε η ώρα να φανεί η εξαπάτηση και η ίντριγκα που έχει δημιουργήσει. Ήρθε η ώρα να μεταμορφωθεί και να δείξει τον πραγματικό της εαυτό και το πώς με πόσο πονηρό τρόπο εξαπάτησε εσάς και το άλλο πρόσωπο,
βασικά των άλλων και τι δυσκολίες έχει φέρει στη ζωή σας. Και το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που φανερώνεται, τελειώνει και το παραμυθάκι της και βλέπεις ότι πάντα ήταν στη σκιά σου ή στη σκιά του. Και οπότε ήθελε να πάρει τα πρωτεία. Αλλά εσύ σου είπα πάνω σου πέφτει η δέσμευση, έχεις το δαχτυλίδι. Οπότε δεν σε νοιάζει καθόλου πλέον για αυτή τη γυναίκα, γιατί δεν μπορεί να σου κάνει κανένα κακό, δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα. Κατάλαβες, γιατί μεταξύ σας υπάρχει αγνή αγάπη με τον άνθρωπο αυτόν. Δηλαδή, εντάξει, μπορεί να δημιουργήθηκαν, είπαμε, ίντρικες, χωρισμοί. Βλέπεις να το κρεβάω κάρτες, βγαίνει το άλλο σου μισό. Δεν γινόταν να μην δεν βγει. Είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Καταλαβες. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδα σε ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτα ένα like, πάτα και το hype έτσι στα μηνύματα. Από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, θα πατήσεις το Taromania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook Taromania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 γίνεται ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις είναι για σένα, αλλά γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Να θυμάσαι το hype, να θυμάσαι τα σχόλια, να θυμάσαι τα like, να θυμάσαι και την εγγραφή για τη στήριξη και στα δύο κανάλια. Αν θέλεις φυσικά, έτσι, για όποιον θέλει τον ευχαριστώ θερμά εκ των προτέρων και εύχομαι τα καλύτερα στη ζωή σου, γιατί είναι να έρθουν αρκεί να το πιστεύεις εσύ και θα στο ξαναπώ. Όλα από σένα εξαρτώνται. Να είσαι καλά.